Εθνικό Νοσοκομείο Ρόδου. You have called the General Hospital of Rhodes. To continue in English, please press 9. Για να κλείσετε ραντεβού στα εξωτερικά ιατρεία, πιέστε 1 ή καλέστε στο 22 413 60 252. Για να κλείσετε ραντεβού στα εξωτερικά ιατρεία, πιέστε 1 ή... Καλησπέρα σας. Γραμμή για την υγεία 1535. Η χρέωση της υπηρεσίας είναι αστική για πελάτες σταθερής Κοσμοτέ. Η χρέωση της υπηρεσίας από άλλα δίκτυα σταθερής ή κινητής τηλεφωνίας είναι σύμφωνα με τον ισχύοντα τιμοκατάλογο εκάστοτε παρόχου σταθερής ή κινητής τηλεφωνίας. Σας ευχαριστούμε που καλέσατε. Για τη δική σας ασφάλεια η κλήση μπορεί να ηχογραφηθεί. Για την καλύτερη εξυπηρέτησή σας, παρακαλούμε να έχετε διαθέσιμο τον ΆΜΚΑ όταν σας ζητηθεί. Αυτό ήταν ένα μικρό δείγμα της ακρίβειας που μας περιμένει.